Επειδή ο Αποστόλης δεν δέχεται να κάνει πίτσες διέτης, ανέλαβα εγώ. Μετά τις γιορτές δεν θέλω ακρότητες. Πάμε να δούμε πώς θα φτιάξουμε μια σούπερ ισορροπημένη πίτσα και σε γεύση αλλά και με θρεπτικά συστατικά. Και γυμναστική. Θα βάλουμε σάλτσα ντομάτα φυσικά. Φαρέλα, κασεράκι. Καλά είναι, είναι Μία πολύ. χούφτα μοτσαρέλα, κυρία Ζάνα. Μία χούφτα. Όσο είναι καλά. Πόσο είναι καλά. Κωνσταντίνα, πόσο συχνά μπορούμε να τρώμε πίτσα? Δεν υπάρχει συγκεκριμένη συχνότητα που μπορούμε να τρώμε πίτσα ή όχι. Όλα με ισορροπία. Εγώ θα έλεγα ότι μια φορά την εβδομάδα. Πολύ ωραία. Κοτοπουλάκι βαλάφθονο. Ωραία. Σοφίνο. Πρωτεΐνη. Τέλεια. Πάμε να βάλουμε τώρα αρκετά λαχανικά για να προσφέρουν κορισμό. Βάζουμε τα μανιτάρι, ντομάτα. Μας αρέσει. Γενικά τη φτιάχνουμε όπως θέλουμε, γιατί σημασία έχει να το απολαύσουμε. Πάμε να φουρνίσουμε με καλαποκάλευρο. Τσακ. Φαίνεται πάρα πολύ ωραία, μοσχομυρίζει κιόλας. Και δες τι καλά που και πίτσα θα φας και πώς το πρόγραμμά σου θα είσαι. Σου αρέσει και εσένα η ρόκα, έτσι? Βάζω σε όλη την πίτσα. Βεβαίως, μου αρέσει πολύ. Είμαστε έτοιμοι και πάμε να φωνάξουμε τον Αποστόλη να δοκιμάσει. Αποστόλη, έλα να δοκιμάσεις. Μηχανή του γκαζόν θέλει αυτό για να καθαρίσει από πάνω. Γράψτε μας στα σχόλια. Εσείς πήρατε κιλά στις γιορτές?